Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Μεγάλη Τετάρτη. Λίγες μέρες, μήνα λίγα 24 ώρα πριν την Ανάσταση και την Λαμπρή που γιορτάζουμε εμείς στην Ελλάδα. 1η Μαΐου του 2024, Πρωτομαγιά σήμερα, ιστορική μέρα και αυτή. Επειδή μέχρι να πω στην Ευελπίδων τα παιδικά μου και τα εφηβικά μου χρόνια τα πέρασα σε βουκολικές και εκτινοτροφικές διαδικασίες και επειδή το Πάσχα ήμασταν στα βουνά, στα λιβάδια, είναι συνδεδεμένες αυτές τις μέρες με τη σφαγή των αρνιών και των κατσικιών. Ένας συγγενής με ένας θείος μου είχε ένα μεγάλο κοπάδι 500-600 αγίδια και τέτοιες μέρες, Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη, έκαναν σφαγή 500-600 γιατί υπήρχαν και διπλά κατσίκια και κάναν σφαγή, τα έσφαζαν πάνω στο βουνό, τα καθάριζαν και τα έστελναν στις αγορές της Θεσσαλονίκης και της Αθήνας. Τότε το χωριό μου είχε περίπου 8 μεγάλα κοπάδια αίγες, γίδια, από 20 έως 30 κοπάδια μεγάλα, πάνω από 100 πρόβατα και κάθε σπίτι 3, 5, 10, 20 αγελάδια. Σήμερα στο χωριό δεν ακούγεται ούτε γάιδαρος, ούτε άλογο, ούτε μουγκριτό αγελάδας, ούτε πρόβατο. Το τελευταίο κοπάδι πρόβατα πουλήθηκε νομίζω πέρυσι με ντόπια, τα λεγόμενα καραγκούνικα πρόβατα, ντόπιο πρόβατο, ανθεκτικό και γαλακτοφόρο. Και γίδια έχει καμιά πολλά, πάνω από 1000. Έμεινε ένα κοπάδι στο χωριό και ένα κοπάδι αγελάδια που έχει η δικιά μου οικογένεια. Αυτό είναι δείγμα στο που οδεύει αυτή η χώρα. Σήμερα πήγα στη Λαϊκή εδώ στη Βαρβάκιο και είδα ένα ψυγείο από την Καλονή της Λέσβου που έδινε εκεί πρόβατα και αρνιά και κατσίκια. Και επειδή έχω υπηρετήσει στη Λέσβο και όντως τους χαίρομαι τους ανθρώπους, ειδικά εκεί υπάρχει το πρόβατο των Χιδήρων και στα άλλα χωριά που βρίσκονται εκεί στα ορεινά υπάρχουν πραγματικά δεκάδες χιλιάδες πρόβατα και κατσίκια. Οι μόνοι, το μόνο νησί μαζί με την Άξο που κρατούν, και την Κρήτη φυσικά, που κρατούν την κτηνοτροφία, ιδιαίτερα στα μικρά τα ζώα. Λοιπόν, αυτά. Προετοιμασίες, ο κόσμος προετοιμάζεται. Αύριο αρχίζουμε και βάφουμε και τα αυγά. Τώρα να περάσουμε στα θέματά μας. Έχουμε ευρωεκλογές στις 9 Ιουνίου, πότε είναι. Και εκεί διαβάζω ότι στη Θράκη πάλι γίνονται παιχνίδια. Δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, δεν θέλω να κατέβουμε με τα κόμματα τα εσωτερικά, αλλά επειδή είναι εθνικό θέμα γι' αυτό. Ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ δεν έχουν βάλει μέσα στο ψηφοδέλτιο τους κάποιο μουσουλμάνο. Και οι δύο μουσουλμάνοι που ήταν στο ΣΥΡΙΖΑ έχουν επιλέξει να πάνε στη Νέα Αριστερά και διαβάζω ότι κινούνται στην υποστήριξη του κόμματος Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας. Τώρα δεν ξέρω, να σας πω την αλήθεια, είδα κάπου ένα δημοσίευμα, δεν ξέρω αν κατεβάζει υποψήφιο, μάλλον κατεβάζει υποψήφιο. Πάντως, γνωρίζουμε την στρατηγική της Τουρκίας να ομαδοποιήσει τους μουσουλμάνους της Θράκης, τους σλαβόφωνους της Μακεδονίας. Έκαναν μάλιστα απόπειρα να προσετεριστούν ακόμα και τους τουρκόφωνους που ήρθαν από τον Πόντο και από την Καπαδοκία. Υπήρχαν κάποιες δεκάδες χιλιάδες Έλληνες που οποίοι είχαν συνείδηση ελληνική, ονόματα ελληνικά, γενιές 5, 6, 7, 8 γενιές πίσω, Ορθόδοξοι χριστιανοί και Έλληνες, τουρκοφώνησαν για διάφορους λόγους, δεν είναι της ώρας τώρα. Αυτό λοιπόν προσπάθησαν, και ίσως και την έλλειψη πολιτικού κριτηρίου
περί τα εθνικά κάποιων ανθρώπων από τα χωριά, προσπάθησαν να τους προσετεριστούν και να τους βάλουν στο κόλπο. Εν πάση περιπτώσει, τώρα λοιπόν άλλη μία, αν είναι σωστά αυτά που πληροφορούμε, άλλη μία λάθος προσέγγιση του ζητήματος από το πολιτικό σύστημα. Όφυλαν τα πολιτικά κόμματα να έχουν μία εθνική γραμμή στο θέμα των μουσουλμάνων της Θράκης και όχι να τραβάει ο ένας από εδώ, ο άλλος από εκεί και να επωφελείται η Άγκυρα, η οποία Άγκυρα, καταρχάς να πούμε ότι προχθές στο χωριό Μίκη ένας ψυχωμένος πομάκος έδιωξε τον ψευδομουφτή από το τζαμί. Τον πέταξε έξω. Και από ό,τι πληροφορούμε, από τέτοιους κύκλους μουσουλμανικούς, το 80-85% του χωριού, που είναι γερό χωριό, είναι με αυτόν που τον εκδίωξε. Δηλαδή δεν είναι που λένε τελειωμένη η υπόθεση στο μουσουλμανικό σε καμία περίπτωση. Αρκεί το κράτος της Ελλάδας να δείξει θάρρος, να στηρίξει τους ανθρώπους που στρέφονται εναντίον των ενεργούμενων των προξενείων, να το στηρίξει με κάθε τρόπο και αυτό, αν το κάνει αυτό, αν νιώσουν οι μειονοτικοί ότι το ελληνικό κράτος είναι αποφασισμένο να τους υπερασπιστεί, θα εγκαταλείψουν το προξενείο και τους εγκάθετους. Είμαι βέβαιος γι' αυτό και δεν θέλω τώρα να πω περισσότερα. Πάντως είμαι βέβαιος γι' αυτό και μπορώ και να το αποδείξω. Τώρα, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα λοιπόν. Και θα δούμε στη συνέχεια ένα άρθρο που αναφέρεται ακριβώς σε αυτό, του Λάζαρου Μαύρου, που γιόρταζε προχτές. Στη Θράκη είναι αποδεδειγμένο ότι η Τουρκία έχει στρατηγική. Και σας θυμίζω ότι ο εθνικός όρκος που δώσαν το 1920 οι Τούρκοι, την τελευταία συνεδρίαση της Οθωμανικής Βουλής, μετά διαλύθηκε, αυτό διαλύθηκε και λειτουργήσε η τουρκική εθνοσυνέλευση του Μεγάλου Τουρκικού Έθνους στην Άγκυρα, προβλέπουν δημοψήφισμα στη Θράκη για να αποφασίσει ο λαός αν θέλει να είναι με την Ελλάδα ή με την Τουρκία. Μην το ξεχνάτε αυτό. Άρα υπάρχει στρατηγική. Επίσης, υπάρχει στρατηγική στο θέμα της γαλάζιας πατρίδας. Σας είπα, υπάρχουν πολλά δημοσιεύματα, εγώ το μετέφρασα, μάλλον αύριο θα το πούμε στην αυριανή εκπομπή, μετέφρασα όλο το πρόγραμμα. Το νέο πρόγραμμα, το οποίο η διαβούλευση για το οποίο λύγει σε 3 μέρες, νομίζω, σε 2 μέρες. Άρα από Δευτέρα θα είναι εκπαιδευτικό πρόγραμμα του Τουρκικού Υπουργείου Παιδείας. Μεταξύ άλλων εκεί υπάρχει και το ζήτημα της γάλαγιας πατρίδας. Δηλαδή, τη στιγμή που ο Έλληνας Πρωθυπουργός ετοιμάζει τα μπαγάζια του για να πάει στην Άγκυρα, η Τουρκία, προσέξτε θράσος και προσέξτε χοντροπετσιά της Ελλάδας, ετοιμάζει χάρτη και κείμενο για τη γαλάζια πατρίδα, με το οποίο δίνει εντολή στα σχολεία, στη 12η τάξη, να διδάσκεται η θαλάσσια γεωπολιτική της Τουρκίας και η γαλάζια πατρίδα με τον χάρτη. Δηλαδή, τη στιγμή που οι Τούρκοι κάνουν ως εθνική πολιτική, ως μέρος της ευρύτερης εθνικής στρατηγικής, τη διεκδίκηση του μισού Αιγαίου, ο Έλληνας Πρωθυπουργός σηκώνεται και πάει στην Άγκυρα. Να κάνει τι? Δεν το καταλαβαίνουμε ότι όταν υπάρχει αυτό και εσύ πηγαίνεις στην Άγκυρα, τότε στην ουσία είναι σαν να τα αποδέχεσαι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έγινε, θα σου πει, είναι πρόγραμμα του τουρκικού κράτους αυτό. Τι θες τώρα? Δεν το διαπραγματεύουμε. Όταν δεν το διαπραγματεύεται αυτός και εσύ πας, τότε το αποδέχεσαι. Και γαλάζια πατρίδα συν 5 νησιά. 5 και 5, 10 νησιά. Προσέξτε, ευπρόσδεκτη η οικονομική άνθηση των νησιών του Αιγαίου, αλλά αυτό ξέρετε πότε θα μπορούσαμε να το κάνουμε? Όταν είχαμε εξαντλήσει τις δυνατότητες του ελληνικού κράτους ή, αν θέλετε, να πιέσει, διαβάζω, εγώ δεν τα ξέρω καλά τα ευρωπαϊκά, αλλά η
Πορτογάλοι, οι Ισπανοί που έχουν κάτι νησιά δόθε κήθε, έχουν εξασφαλίσει προνόμια για αυτά τα νησιά, μειωμένο ΦΠΑ και όλα αυτά. Η Ελλάδα λοιπόν έχει εξαντλήσει τις δυνατότητες που δίνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και τις εθνικές δυνατότητες για τα νησιά, και αν χρειάζεται να έρθουν και οι Τούρκοι. Όταν λοιπόν τα αφήνει στα νησιά να μαραζώνουν οικονομικά και αρπάζονται από το σωσίβιο που τους δίνει η Τουρκία, δεν καταλαβαίνετε ότι εμείς σαν να γινόμαστε παράρτημα με τις πολιτικές μας στο σχέδιο της Τουρκίας για τη γαλάζια πατρίδα? Πώς αλλιώς να το πούμε αυτό? Πώς αλλιώς να το πούμε? Και να μην μιλήσουμε τώρα για την αποδυνάμωση, την αποστατικοποίηση και την αποδυνάμωση. Και φυσικά υπάρχει και το θέμα της Κύπρου. Εκεί δεν διδασκόμαστε από την επιμονή της Τουρκίας να χαράσει μια στρατηγική και να την υλοποιεί? Και εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία, καλό ή κακό, για μας καλό είναι, τις περισσότερες φορές τη στρατηγική της δεν μπορεί να κάνει αλλιώς, αφού την απλώνει σε διάφορα πεδία, την μαθαίνουμε. Εμείς έστω δεν μπορούμε να κάνουμε εθνική στρατηγική, αντιστρατηγική δεν μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή να δούμε ποια είναι τα επόμενα βήματα της Τουρκίας και να τη στήσουμε πάρτι φάπα. Πάει να κάνει το άλλο, πάρτι φάπα. Ούτε αυτό μπορούμε να κάνουμε. Για να δούμε τώρα τι λέει ο Λάζαρος Μαύρος για αυτό το θέμα, ενώ προετοίμαζα την εκπομπή, είδα και το άρθρο του Λάζαρο που είναι στο μυαλό μου πραγματικά. Ούτε σε καφετζούδες και χαρτορίχτρες, ούτε και σε μαντεία των Δελφών χρειάζεται να πάει κάποιος για να μάθει ποια είναι η πολιτική της Τουρκίας για τα τρέχοντα και τα επερχόμενα. Οι στρατηγικές επιδιώξεις της Άγκυρας και οι μανούβρες τακτικής που εκάστοτε επιλέγει στις μεθοδεύσεις της δεν αποτελούν γρίφο. Τις υπενθυμίζει άλλωστε η ίδια. Θέλει να φάει και το Αιγαίο, για τη Θράκη σας είπα. Το μεθοδεύει επίμονα, το κλιμακώνει όποτε σκαρφιστεί τις προφάσεις. Δεν το αποσιωπά καν. Ούτε ακόμη και όταν θεατρινίζει διακηρύξεις φιλίας και καλής γειτονίας με την Αθήνα, προκειμένου να αρμέξει εισπράξεις και από την Ουάσιγκτον, αλλά και παραχωρήσεις από την Ελλάδα να αποποιηθεί το δικαίωμα των 12 μιλίων. Εντάξει. Επικερδώς επιδιδόμενη στην πολιτική του εκκρεμούς μεταξύ ΗΠΑ-Ρωσίας, κερδίζει και από εκεί, αξιοποιώντας ως πολύφερνη νύφη τα γεωπολιτικά της προσόντα και καραδοκεί εναντίον του ελληνισμού, προπαρασκευαζόμενη αδιάκοπα για όταν της δοθεί ξαφνικά ένα βράδυ η κατάλληλη ευκαιρία. Τόσο απλό στην πολυπλοκότητα των ελιγμών της. Θέλει άγκαιρα, το διαλαλεί και ανυποχώρητα απαιτεί την αποστρατικοποίηση των ελληνικών νησιών στο ανατολικό μας Αιγαίο. Δεν σέβεται, δεν αναγνωρίζει, αλλά αμφισβητεί και γκριζάρει με κάθε είδους σοφιστίες την ελληνική κυριαρχία σε δεκάδες νησιά, νησίδες και βραχονησίδες της επικράτειας του ελλαδικού μας κράτους. Για να διορθώσει τις ασάφειες, λέει, των συνθηκών της Λοζάνης 1923 και των Παρισίων 1947. Ενώ συνάμα επιδεικνύει την αλματώδη ανάπτυξη των πολεμικών της βιομηχανιών, τους εξοπλισμούς των αποβατικών της δυνάμεων και τους πυράβλους της που έχουν πλέον βελληνικές μέχρι και την Αθήνα, καθώς κοκορεύτηκε κιόλας ο ίδιος ο Ερντογάν. Καραδοκεί άμποτε κάποια εσωτερική αποσταθεροποίηση της Ελλάδος θα της προσφέρει ξανά το λαχείο ενός νέου αυτοκαταστροφικού εθνικού διχασμού των Ελλήνων. Απλή στην πολυπραγμοσύνη της η τουρκική μεθόδευση, με εξυμνούμενο ως θριαμβευτικό υπόδειγμα το επίτευγμά της στην Κύπρο. Στα χνάρια που χάραξε η πολιτική την οποία υλοποίησε εναντίον της Κύπρου, με αξιοζήλευτη σταθερότητα, μας τα είπε ο Κλόκαρης προχθές, ο στρατηγός. Όλες ανεξαρτήτως οι διαδοχικές τουρκικές κυβερνήσεις, εκλεγμένες ή πραξικοπηματικές και μαλικές δεξιές και αριστερές και μαλοϊσλαμικές ή αμιγώς ισλαμικές. Από Αντνάν Μεντερές 1950-1960 μέχρι και Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν 2002-2024. Εφαρμόζοντας χωρίς παρεκκλήσεις τη στρατηγική Νιχάτε Ριμ και του Γραφείου Ειδικού Πολέμου από τη δεκαετία του 1950.
με επιστέγασμα την εισβολή του Ατήλα το 1974, συνεχιζόμενη ως σήμερα, την οποία μας ζητά ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Ροζάκης να ξεχάσουμε, να κάνουμε τι δεν βλέπουμε. Αποτελεί για την Άγκυρα το υπόδειγμα για την πολιτική της. Αυτό που έκανε στην Κύπρο είναι πλέον ορατό, γιατί υπάρχει καταστροφή. Το ίδιο ακριβώς κάνει στη Θράκη, το ίδιο ακριβώς κάνει στο Αιγαίο. Είναι ο Τυφλοσούρτης και η Μόλα, το έτοιμο σχέδιο προς αντιγραφή, το manual εγχειρίδιο για την επιτυχία, με επιμονή, υπομονή, με πειθαρχία και αδιάκοπη προπαρασκευή. Από το 1955 με την Βρετανική υποκίνηση σχεδίασαν οι Τούρκοι και από το 1957 προετοίμασαν και ενόπλως τις δυνάμεις τους. Μεθόδευσαν τις κλιμακώσεις και τους χειρισμούς τους. Εισέπραξαν το 1959 πολύτιμο βατήρα της Συμφωνίας Ζηρίχης και Λονδίνου. Το 1963 εκτόξευσαν την προσχεδιασμένη ένοπλη τουρκοανταρσία. Τους προέκυψε προς ώρας απόρθητο φρούριο η Κύπρος με την ελλαδική μας μεραρχία και τη συγκρότηση της εθνικής φρουράς. Τους ήρθε όμως ως λαχείο το πραξικόπημα της 21ης Απριλίου 1967 και η επιβολή της δικτατορίας στην Ελλάδα. Στον 7ο της μήνα, με την προβοκάτσια της Κοφίνου, Νοέμβριο του 1967, απέτησαν την αποστρατικοποίηση της Κύπρου και πέτυχαν από τη Χούντα την αμαχητή απόσυρση της μεραρχίας, αναμένοντας επιμόνως προετοιμαζόμενοι για το επόμενο και σπουδαιότερο δώρο που τους προσέφερε η κακουργηματικός ανθελληνική Χούντα, το αδελφοκτόνο πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου 1974 στην Κύπρο, και προδομένες, αφύλακτες, τις κυπριακές θερμοπύλες στο 5 μίλι της Κερίνιας την 20η Ιουλίου 1974. Όπως ο εθνικός διχασμός και η ανατροπή του Ελευθερίου Βενιζέλου στις εκλογές της 1ης Νοεμβρίου 1920 από τους βασιλικούς της επέτρεψαν να διαπράξει το 1922 την μικρασιατική καταστροφή του ελληνισμού. Συνταγή όμοια και παραπλήσια εφάρμοσε η Τουρκία για τις απανωτές εισβολές της από το 2016 στην εμφυλίως παρασώμενη Συρία. Προσέξτε, δεν αλλάζει τίποτα, έχει τη συνταγή και πάει την εφαρμόζει όπου βρει ευκαιρία. Αδειμονώντας πότε άραγε θα τις προσφεθούν ξαφνικά ένα βράδυ οι κατάλληλες περιστάσεις και για άλλα γειτονικά εδάφη άλλων κρατών, περιλαμβανομένης έως και της παλινόρθωσης του Οθωμανισμού της μέχρι και στην Ιερουσαλήμ, για την οποία ο Ερντογάν οδύρεται απαρηγόρητος γιατί την έχασαν οι Νεότουρκοι με το θανάσιμο σφάλμα τους κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και δεν την ξανακέρδισαν έκτοτε οι κεμαλιστές ούτε ακόμα και οι Ισλαμιστές του. Όλα αυτά που δειγματοληπτικώς παρατέθηκαν είναι σε όλους οροφάνερα, ηλίου φαϊνότερα. Τι εστί τουρκική πολιτική, κατέστη παλαιόθεν και διαρκώς πασίγνωστη και διαχρονικώς επαληθευομένη. Συνεπώς, το πιο κρίσιμο ερώτημα τίθεται ως εξής: γιατί Αθήνα και Λευκοσία επιμένουν να φοράνε παροπίδες, γιατί ασκούν πολιτική αποδεδειγμένης και πάλιν ματαιοπονίας, γιατί πορεύονται εθελουσίως εγκλωβισμένοι σε ψευδαισθήσεις, γιατί παρασύρονται σε καταβόθρες κατευνασμού της Τουρκίας, τον τόμενο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Διαγωνιζόμενοι μάλιστα ποιος θα επινοήσει το πιο δελεαστικό λουκούμι για να τον μπουκώσει στο ανοιχτό στόμα της αχόρταγης τουρκικής βουλημίας, είτε για ευρωενωσιακά αντίδωρα, είτε για κυπριακά υποθαλάσσια κοιτάσματα, είτε για αιγαιακές συνεκμεταλλεύσεις, είτε για πιστοποιητικά καλής γειτονίας, ώρα διακήρυξη των Αθηνών, είτε για ισοκαθεστωτική διζωνική νομιμοποίηση του Ατήλα, συναποτελούν εν τέλει το ζωτικότερης σημασίας για τους Έλληνες ερώτημα, αφού όλοι γνωρίζουμε τι επιδιώκει και τι σχεδιάζει και πώς τα μεθοδεύει εναντίον μας η Τουρκία. Ποια αποτελεσματική πολιτική αντίστασης, αποτροπής και ανατροπής της τουρκικής στρατηγικής έχουν στρατηγήσει από κοινού οι κυβερνήσεις μας σε Αθήνα και Λευκοσία?
Γνωρίζουν επαρκώς το μέγαρο Μαξίμου της Ηρόδου του Αττικού και εις τον λόφο των Εχιδνών, εκεί που είναι το προεδρικό στην Κύπρο, στους Αγίους Ομολογητές, ότι ο λαός σε Ελλάδα και Κύπρο δεν έπαψε να είναι στην πλειονότητά του αντιστασιακός. Απορρίπτει σχέδια τουρκικής λύσης στην Κύπρο και τουρκικές συνεκμεταλλεύσεις στο Αιγαίο. Η επαιτειακή υπενθύμηση του 76% όχι στο δημοψήφισμα της 24ης Απριλίου 2004 για τη λύση του Ανάν αρκεί και περισσεύει. Παρεμπιπτόντως, για να δείτε ότι δεν ξέρουμε το σύνταγμά μας. Επειδή σκέφτηκα το θέμα των 12 μιλίων, εάν τολμήσουν να υπογράψουμε την Τουρκία και να το αποποιηθούν οι κυβερνώντες, να απαιτήσουμε δημοψήφισμα. Προσέξτε πόσο δίκαιο έχει ο Σταύρος με το Δημοκρατία, το πολίτευμα που περιμέναμε, το βιβλίο του. Ξέρετε τι λέει το Σύνταγμα? Εγώ δεν το ξέρω, ομολογώ. Ενώ έπρεπε το Σύνταγμα να είναι γραμμένο με απλά λόγια και να ξέρουμε όλοι το Σύνταγμα είναι ο καταστατικός χάρτης των δικαιωμάτων των πολιτών. Δεν το ξέρουμε. Τι λέει το Σύνταγμα? Δεν μπορούν οι πολίτες να απαιτήσουν δημοψήφισμα. Δημοψήφισμα προκηρύσει μόνον ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ή η πρόεδρος της Δημοκρατίας μετά από πρόταση μόνο της κυβέρνησης και το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος είναι συμβουλευτικό, δεν δεσμεύει. Δηλαδή, το Σύνταγμα λέει ότι τους πολίτες της Ελλάδας, τους Έλληνες πολίτες, η πολιτική, το Σύνταγμα τους γράφει στα παλιά του τα παπούτσια. Εντάξει, γι' αυτό η Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο είναι ίσως κάτι πολύ μεγαλύτερο και σημαντικότερο, αλλά και επίγον να απλωθεί και να ισχυροποιηθεί από ό,τι είχαμε αντιληφθεί όταν αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την Επιτροπή. Γνωρίζουν εξ ιδίας εμπειρίας ότι η αποφασιστική δράση ισχύως στον Εύρο, την καθαρά Δευτέρα του 20, απέκρουσε την υβριδική εκπόρτιση της Ελλάδος που επιχείρησε με τους μαζικώς πεμπάμενους μετανάστες η Τουρκία. Γνωρίζουν πλέον ότι η εθνική συνοχή του ελληνισμού, απαλλαγμένη από αλίστου μνήμης εμφύλια πάθη, προστιθέμενη πρωτίστως στην αποτρεπτική ισχύ των ελλαδικών μας ενόπλων δυνάμεων, με καθοριστικότερο πολλαπλασιαστή τη διακηρυγμένη, για να την ξέρει καλά η Άγκυρα, την πολιτική βούληση ακαριαίας πολεμικής ανταπόδοσης, καθυπαγόρευσαν το προγονικού μαραθώνιου Ελλήνων προμαχούντες Αθηναίοι, πιστικά αποτρέπει την Τουρκία από το να ρισκάρει καν κάποιο νέο ατύλα της, έστω και στο Καστελόριζο. Άρα δεν προσφέρεται άλλη επιλογή, παρά μόνον η ενδυνάμωση όλων ανεξαιρέτως των συντελεστών εθνικής ισχύως Ελλάδος και Κύπρου. Αταλάντευτη επιμονή, ακούραστη υπομονή, αδιάκοπη προπαρασκευή και αποφασιστική ετοιμότητα επιδέξιας και έγκαιρης αξιοποίησης των όποιων περιστάσεων οι οποίες ραγδαίως και επικινδύνως εξελίσσονται στη γεωγραφική μας περιοχή. Τα είπε όλα ο Λάζαρος, είναι ακριβώς όπως είχα σκεφτεί όταν ετοίμαζα Κύπρο, Αιγαίο, Θράκη. Δεν έχει τη Θράκη μέσα, αλλά δεν έχει σημασία, είναι όλα σε αυτό το άρθρο. Συνοψίζουμε, αφού και δεν την ξέρουμε μόνο από τις δηλώσεις της Τουρκίας στην εθνική στρατηγική, την ξέρουμε και από άλλους τρόπους, έτσι. Ξέρουμε τι σχεδιάζει η Τουρκία. Γιατί δεν κάνουμε την αντιστρατηγική μας εμείς, ούτως ώστε, όπως είπα πριν από λίγο, να τους περιμένουμε στη γωνία και όποτε πάνε να κάνουν κάτι, πάρ' τη φάπα. Γιατί, μπορείτε να μου πείτε? Άμα θέλετε γράψτε ένα σχόλιο, γράψτε το σχόλιο σας. Γιατί η Ελλάδα, αφού και η Κύπρος, αφού ξέρει τη στρατηγική της Τουρκίας και τα επόμενα βήματα, γιατί η Ελλάδα πέφτει στην παγίδα που έχει στήσει πεντακάθαρα η Τουρκία? Για παράδειγμα, γιατί ο Έλληνας Πρωθυπουργός ταπεινωμένος πηγαίνει στην Άγκυρα, ενώ το τουρκικό Υπουργείο Παιδείας εν γνώση του Ερντογάν διδάσκει τη γαλάζια πατρίδα σε εκατομμύρια Τουρκόπουλα και Κουρδόπουλα και άλλα, ότι το μισό Αιγαίο είναι τουρκική πατρίδα. Συγγνώμη, αυτό δεν αποτελεί αιτία να το πει άντε και Ερντογάν και τράβα κάνει καμιά βόλτα?
Λοιπόν, εδώ σε αυτή την εκπομπή έχουμε πει ότι θα δείτε και μετά τι έλεγε ο Eisenhower για τις βιομηχανίες όπλων, ότι ενώ τις δεκαετίες του 60, του 70 οι βιομηχανίες όπλων στην ουσία έστειναν και τους πολέμους ή τέλος πάντων εκμεταλλεύονταν τους πολέμους, οι βιομηχανίες όπλων των ΗΠΑ της Αμερικής. Τις επόμενες δεκαετίες, ιδιαίτερα μετά την ψηφιακή επανάσταση, δηλαδή τον 21ο αιώνα κυρίως, αν δούμε αυτά, δεν χρειάζεται να είσαι και οικονομολόγος, κοιτάς την κεφαλαιοποίηση των εισηγμένων και βλέπεις ότι οι πρώτες 5 είναι εταιρείες της σύγχρονης τεχνολογίας, ψηφιακά, και τώρα το καινούριο φρούτο που είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Και έτσι θεωρήσαμε ότι εντάξει, οι εταιρείες, οι βιομηχανίες όπλων, οι οπλάδες δηλαδή, πάνε πίσω, δεν επηρεάζουν την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ, από την οποία επηρεαζόμαστε όλοι, ιδιαίτερα η Ευρώπη. Όμως εδώ γελαστήκαμε, διότι αυτό ίσχυε μέχρι την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Από εκεί και μετά έχουμε ένα πανηγύρι στην κυριολεξία, έχει ξεκινήσει ένα πανηγύρι, μέρες χαράς για τις απανταχού βιομηχανίες όπλων. Και άντε πέσει η Αμερική, είχε μια παράδοση. Μπήκε στο χορό και η Ευρώπη, που αυτό ξέρετε ενέχει και πολλούς κινδύνους. Τώρα, πέρα από την οικονομική καταστροφή της Ευρώπης, θα δείτε μετά τι λέει, έχουμε και την μετατροπή της Γερμανίας από οικονομική ατμομηχανή της Ευρώπης και έναν σημαντικό στρατιωτικό παράγοντα. Μπορεί να μην έχει πυρηνικά όπλα, να τα έχει η Γαλλία, αλλά τελικά η πολεμική βιομηχανία της Γερμανίας αναδεικνύεται τώρα ξανά όπως επί Χίτλερ. Για προσέξτε εδώ. Πιο πλούσιοι χάρη στον πόλεμο οι έμποροι και οι βιομήχανοι όπλων. Έρευνα της Ιταλικής εφημερίδας Il Sole 24 ώρες έδειξε ότι 12 ευρωπαϊκοί αμυντικοί κολοσσοί κατέγραψαν πέρυσι αύξηση εσόδων κατά 10,4% και έκαναν τζίρο από 180 έως 199 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα καθαρά κέρδη αυξήθηκαν κατά 55% από 9 δισεκατομμύρια το 2022 σε 14 δισεκατομμύρια το 2023. Τα καλύτερα οικονομικά αποτελέσματα πέτυχαν 3 εταιρείες. Η γερμανική Rheinmetall, Hitler, η βρετανική Bae Systems και η σουηδική Saab. Ο γερμανικός κολοσσός Rheinmetall, που ειδικεύεται σε χερσαίους εξοπλισμούς, έχει υπερπενταπλασιάσει την τιμή της μετοχής του από τα τέλη του 2021, δηλαδή λίγο πριν τη ρωσική εισβολή, έως σήμερα. Και τώρα η μετοχή του είναι 522 ευρώ. Η χρηματιστηριακή αξία της Rheinmetall έφτασε από 4 δις σε 22-23 δις σε 5 χρόνια. Τα ενοποιημένα έσοδα το 2023 αυξήθηκαν κατά 12% στα 7 δις, τα καθαρά κέρδη αυξήθηκαν κατά 13% στο μισό δις, 535 εκατομμύρια. Η Bae Systems το ίδιο, και η Saab έχει καθαρά κέρδη 53,9%, 294 εκατομμύρια ευρώ. Τεράστιο ποσό, και αυτό η Σουηδία είναι και 10 φορές μικρότερη περίπου από την Γερμανία. Εδώ λοιπόν έχουμε τον υπερεξοπλισμό της Ευρώπης. Η Ευρώπη από ένα σχέδιο ειρήνης και ό,τι άλλο θέλετε, βάλτε, δεν λέω, αλλά πάντως από τότε που ιδρύθηκε η Ευρώπη, ξέρετε, χύθηκε αίμα εκατομμυρίων ανθρώπων 19ο και 20ο αιώνα, εκεί στα σύνορα της Γαλλίας με τη Γερμανία, Βέλγιο, οι μεγάλες μάχες από Μέγα Ναπολέοντα και δόθε, εκατομμυρίων ανθρώπων. Από τότε που έγινε η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ένωση Χάλιβα και Άνθρακα και μετά ΕΟΚ και τώρα Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν έπεισε ότι μία σφαίρα μεταξύ των χωρών
αλλά και μεταξύ και των βγάλετε έξω την Ιουγκοσλαβία. Εντάξει. Θα δούμε μετά τι έγινε σήμερα στη Ιουγκοσλαβία. Εν πάση περιπτώσει, η Ευρώπη δεν είχε πρόβλημα άμυνας και δεν έχει, πιστεύω. Και δεν έχει, πιστεύω. Τι μας βάλαν όλους τώρα να ντυθούμε στα χακί, να τρέχουμε να... Εδώ λοιπόν τη στιγμή που οι άλλες χώρες εκμεταλλεύονται αυτή την κατάσταση και τη στιγμή που υπογράφονται συμβόλαια, όσοι έχουν αμυντική βιομηχανία υπογράφουν συμβόλαια, βρέχει ευρώ και δολάρια, εμείς πάλι κρατάμε ομπρέλα. Εντάξει. Το 1961 ο απερχόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ, Dwight Eisenhower, κατά την παράδοση της προεδρίας στον Τζον Κέννεντι, είχε πει στην ομιλία του: «Δεν πρέπει να επιτρέψουμε στο στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα να αποκτήσει αθέμετη επιρροή στην κυβέρνηση». Τι σας είπα? Ήταν τότε που αυτοί έκαναν τους πολέμους. Αυτό που βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας είναι η γέννηση του Ευρωπαϊκού Υπερεθνικού Στρατιωτικού Βιομηχανικού Συμπλέγματος. Οι Ευρωπαίοι ηγέτες θέλουν να υποστηρίξουν την Ουκρανία, αλλά φαίνεται ότι ξεχνούν ή το κρύβουν ότι σε αυτή την κατάσταση μια σημαντική ανακάλυψη ασφάλειας, δηλαδή περισσότερα όπλα, σημαίνει ότι κάποιος θα πρέπει να πάει να τα χρησιμοποιήσει. Ποιος θα πάει? Στο πεδίο της μάχης θα στείλουν τους Ευρωπαίους να πολεμήσουν στην Ουκρανία εναντίον της Ρωσίας? Λοιπόν, αυτά προς προβληματισμό, και να πάμε τώρα σε ένα θέμα που πραγματικά εγώ συγκλονίστηκα. Καταρχάς, η Βρετανία, νομίζω σήμερα ή χθες, έστειλε τον πρώτο ετούντα άσυλο στη Ρουάντα. Προσέξτε, κάποια στιγμή έτυχε να πάω αρχές δεκαετίας του 90 στη Βρετανία για μια δουλειά και είδα έναν άνθρωπο ο οποίος είχε ζητήσει άσυλο. Και τον ρώτησα: «Καλά, εσύ με γυναίκα, 2 παιδιά, έγκυο γυναίκα, πού μένεις, ήρθες εδώ πώς?» Λέει: «Μόλις ήρθα, ο Δήμος, σε ένα προάστιο του Λονδίνου, ο Δήμος, λέει, μου έδωσε σπίτι, μου δίνει επίδομα για μένα, τη γυναίκα μου και τα παιδιά μου. Δεν έχω κανένα πρόβλημα». Δηλαδή η Βρετανία, άσχετα τι λέμε για τους Άγγλους τώρα, ήταν μια χώρα η οποία αναγνώριζε την ανάγκη που είχε κάποιος να ζητήσει άσυλο, όχι, δεν παρήχε μόνο άσυλο, αλλά και όσα ήταν αναγκαία για να ζήσει ανθρώπινα. Πού φτάσαμε τώρα? Όποιος ζητάει άσυλο στη Βρετανία, να τον παίρνουν και να τον πηγαίνουν στην καρδιά της Αφρικής, στη Ρουάντα, να κρίνεται εκεί αν δικαιούται άσυλο. Αν δικαιούται άσυλο, να τον φέρουν πίσω και να του το δίνουν. Αν όχι, τράβα που θέλεις, του λένε. Προσέξτε, η χώρα η οποία είναι εκ των πραγμάτων πολυεθνική, επειδή έχει τη Βρετανική Κοινοπολιτεία, είχε τόσες αποικίες, είχε δώσει από πριν υπηκοότητα σε Ινδούς, σε Κενιάτες, όλες τις αποικίες που είχε, και τώρα έφτασε στο σημείο να μην δέχεται στο έδαφος της να κρίνεται το αν κάποιος ζητάει άσυλο ή όχι. Να πούμε ότι ο νόμος αυτός, παρότι πολεμήθηκε, εγκρίθηκε τελικά, και εγκρίθηκε από έναν Ινδικής καταγωγής, από το Σούνακ, έτσι. Ελάτε να δείτε τώρα τι γίνεται στη Γερμανία, καταρχάς στη Γαλλία, εξαιτίας αυτού του γεγονότος που δηλαδή πραγματικά δεν βλέπουν οι δικοί μας που πάνε να κάνουν την Ελλάδα πολυπολιτισμική χώρα, δεν βλέπουν τα προβλήματα των άλλων χωρών. Ό,τι ζουν τώρα οι Βρετανοί, ό,τι ζουν τώρα οι Γάλλοι και οι Γερμανοί, θα τα δείτε, θα τα ζήσουμε εμείς σε 10-15 χρόνια. Και εμείς δεν είμαστε στην καρδιά της Ευρώπης χωρίς να απειλούμαστε. Εμείς έχουμε και δίπλα μια χώρα επεκτατική που μας το λέει και μας το φωνάζει. Πάρτε γαλάζια πατρίδα. Λοιπόν, προσέξτε εδώ. Νέοι ηλικίας 18 έως 24 ετών στη Γαλλία, μόνο το 4% λέει, με βάση δημοσκόπηση της Eurotrack Opinion Way, λέει ότι στην προεδρική πλειοψηφία
συγκεντρώνει μόνο το 3% των προθέσεων ψήφου σε αυτήν την ηλικιακή ομάδα, 18 με 24. Οι νέοι 18-24 ετών εγκαταλείπουν τον Μακρόν και το στρατόπεδό του σε σχέση με τις προεδρικές εκλογές του 2022. Υπογραμμίζει ο Μπρίς Τεντουριέ, διευθύνων σύμβουλος της Ipsos France, με το Ζαν Ντανιέλ Λεβί της Harris Interactive να σημαίνει ότι αυτή η ηλικιακή ομάδα ανησυχεί για τα ζητήματα που σχετίζονται με την οικολογία ή τα κοινωνικά ζητήματα, αλλά θεωρεί ότι ο Μακρόν δεν τα αντιμετωπίζει. Τους δίνει την αίσθηση ότι δεν έχει πρόγραμμα για τους νέους. Στις σχετικές συνοδευτικές εκθέσεις επισημαίνεται η στροφή των νέων προς την ακροδεξιά λίστα, αλλά και προς τα ψηφοδέλτια των σοσιαλιστών και των οικολόγων, ενώ ζημιώνεται ότι η ρήξη είναι ξεκάθαρη από το 2022, ιδίως μετά τον μεταναστευτικό νόμο και τη μεταρρύθμιση για το συνταξιδοτικό. Προσέξτε τώρα. Χειρότερα αποτελέσματα. Απογοητευμένοι οι νέοι στη Γερμανία στρέφονται στην ακροδεξιά σύμφωνα με έρευνα. Βαθιά ριζωμένη ψυχική ανασφάλεια και απώλεια εμπιστοσύνης. Στροφή στην ακροδεξιά κάνουν οι νέοι στη Γερμανία, όπως προκύπτει από έρευνα, καθότι δηλώνουν απαισιόδοξοι για το μέλλον, δυσαρεστημένοι από την πολιτική και ψυχολογικά πιεσμένοι. Στην έρευνα Youth in Germany, η οποία διεξάγεται από το 2020 και ανατακτά χρονικά διαστήματα σε άτομα από 15 έως 29 ετών, από τον Σίμον Σνέτσερ, ειδικό σε θέματα νεολαίας, το 51% των ερωτηθέντων δηλώνει ότι υποφέρει από πολύ στρες, το 36% από εξάντληση και το 17% από αδυναμία. Το 11% ανέφερε ότι υποβάλλεται σε κάποιο είδους θεραπεία για ψυχική διαταραχή. Βαθιά ριζωμένη ψυχική ανασφάλεια με απώλεια εμπιστοσύνης. Η μελέτη μας τεκμηριώνει μια βαθιά ριζωμένη ανασφάλεια με απώλεια εμπιστοσύνη σε ό,τι αφορά την ικανότητα να επηρεάζει κανείς τις προσωπικές και κοινωνικές συνθήκες ζωής του, αναφέρει ο Σνέτσερ στο πρώτο κανάλι της γερμανικής τηλεόρασης ARD και τονίζει ότι η προοπτική για μια καλή ζωή φαίνεται να περιορίζεται. Το μεγάλο ερώτημα για όλους τους κοινωνικούς φορείς είναι το πώς θα εμπνεύσουν τους νέους να αποκτήσουν ένα θετικό όραμα και να εμπλακούν σε διαδικασίες που μπορούν να φέρουν αλλαγές, προσθέτει ο ερευνητής. Σχεδόν οι μισοί από τους ερωτηθέντες δήλωσαν ανήσυχοι για την κλιματική αλλαγή και εξέφρασαν την πεποίθηση ότι γίνονται πολύ λίγα για την προστασία του περιβάλλοντος. Οι κύριες ανησυχίες των νέων αφορούν τον πληθωρισμό 65%, το κόστος στέγασης 54%, τον διχασμό της κοινωνίας 48% και την αύξηση των προσφυγικών ροών 41% και φαίνεται να τους οδηγούν προς το λαϊκισμό και την ακροδεξιά. Μπορούμε να μιλήσουμε για σαφή στροφή των νέων προς τα δεξιά. Ενώ μειώνεται η δημοτικότητα των κυβερνητικών κομμάτων, η εναλλακτική για τη Γερμανία, η AfD, παραμένει ιδιαίτερα δημοφιλής, σχολιάζει ο συγγραφέας της έρευνας και εκπαιδευτικός ερευνητής Κλάους Χούρελμαν από το Πανεπιστήμιο Χέρτη του Βερολίνου. Η εναλλακτική για τη Γερμανία βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην κορυφή της προτίμησης των ατόμων κάτω των 30 ετών με ποσοστό 22%. Ενδεικτικά στην έρευνα του 2022 το αντίστοιχο ποσοστό ήταν 9%, από το 9% στο 22%. Το 20% συν 4 θα επέλεγε κόμμα της Χριστιανικής Ένωσης, χριστιανοδημοκράτες δηλαδή, το 12% μείον 2 το Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα, το 18% μείον 9 τους Πράσινους, το 8% μείον 11 σε σχέση με το 22 φιλελεύθερους. Ένας στους 4 δηλώνει αναποφάσιστος. Και ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών και επικεφαλής των Ελεύθερων Δημοκρατών, Κρίστιαν Λίντνερ, σημαίνει ότι η γερμανική οικονομία ήταν η πιο αδύναμη μεταξύ των μεγάλων ομολόγων της στην Ευρωζώνη πέρυσι, καθώς το υψηλό ενεργειακό κόστος, ώρα καταστροφή του Nord Stream και τα υψηλά επιτόκια ρεκόρ επιβάρυναν την οικονομία. Το 2024 θα είναι επίσης δύσκολο για τη μεγαλύτερη οικονομία της Ευρώπης. Ο Λίντνερ δήλωσε ότι η οικονομική αδυναμία της Γερμανίας έχει συνέπειες για την ασφάλεια και τη γεωπολιτική. Χρειαζόμαστε την οικονομική ανάκαμψη γιατί τελικά η οικονομική ισχύ είναι επίσης παράγοντας γεωπολιτικής. Ακούστε εδώ τι γίνεται λοιπόν. Ακούσατε τι γίνεται. Μεταναστευτικό, όλα τα οποία επιβαρύνουν και ψυχολογικά τους ανθρώπους. Δεν μπορεί το 11% να έχει ψυχολογικά προβλήματα.
Δεν γίνεται, δεν είναι φυσιολογικό ποσοστό αυτό. Και όλα αυτά που διάβασα, ιδιαίτερα στην Γερμανία, δείχνουν τι περιμένει και την Ελλάδα, παρότι είναι διαφορετική χώρα. Τι περιμένει και εμάς. Και αυτά οφείλονται, θα μου πει κάποιος που είναι και, ξέρω εγώ, αυτοί που ξέρουν και τα παλιά τα σοσιαλιστικά, ότι αυτό οφείλεται στο σύστημα κτλ. Ναι, το σύστημα ίδιο ήταν και πριν 3 χρόνια, 4. Γιατί τώρα? Πόλεμος μεταναστευτικό. Γι' αυτό. Πόλεμος, τον οποίο δεν τον επιδιώξαμε εμείς. Η Γερμανία λειτουργούσε με βάση το συμφέρον της, το οικονομικό της συμφέρον, από το οποίο υποφελήθηκε όλη η Ευρώπη. Είναι η οικονομική ατμομηχανή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έπαιρνε φθηνή ενέργεια και ευδοκίμησε η οικονομία της και η κοινωνία. Γιατί θα έπρεπε να σταματήσουν να παίρνουν από τη Ρωσία? Τι γινόταν δηλαδή όσο έπαιρναν? Γινόταν κάτι? Γιατί θα έπρεπε? Και μην μου πείτε ότι εισέβαλε στην Ουκρανία. Οι πιέσεις για τους Nord Stream ξεκίνησαν πριν την εισβολή. Άρα καταστρέφεται η κοινωνία. Εν πάση περιπτώσει, τα ίδια συμπτώματα θα γίνουν και εδώ. Και αν υπάρχουν οι λεγόμενες ελίτ, είτε οικονομικές είτε πολιτικές είτε και πνευματικές, να καθίσουν κάτω, να διαβάσουν αυτές τις έρευνες, άμα δεν θέλουν να τους έρθει καμιά κεραμίδα στο κεφάλι. Πάμε τώρα στα του Ισραήλ. Έχουμε εξελίξεις εκεί. Φαίνεται ότι το Ισραήλ έχει αποφασίσει να βάλει τους όρους του σε αυτή τη διαδικασία διαπραγμάτευσης με την Χαμάς. Δηλαδή, απόψε αναμένεται να έρθει η ομάδα από το Ντόχα στο Κάιρο της Χαμάς και να παραδώσει την απόφαση που πήρε το Πολιτικό Συμβούλιο, δεν ξέρω ποιος την πήρε. Απάντησε στην πρόταση που είχε κάνει το Ισραήλ. Και τώρα τι δηλώνει όχι μόνο ο Νετανιάχου, το είπε και στο Μπλίνκεν, το είπε και ο Υπουργός Άμυνας, αλλά δεν έχει σημασία τι λένε. Τα άρματα ήδη είναι στη Ράφα. Άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα είναι στη Ράφα. Έτοιμοι είναι και είπαν το πολύ σε 72 ώρες. Εάν δεν απαντήσουν και στην ουσία αν δεν συμφωνήσουν, μπαίνουμε στη Ράφα. Μεγάλο θέμα αυτό. Θα δούμε τι γίνεται παρακάτω. Πάντως βρισκόμαστε εκεί. Για 6η-7η φορά ο Μπλίνκεν είναι πλέον έφτασε και στο Ισραήλ. Συναντήθηκε με τον Νετανιάχου. Να δούμε λοιπόν τις ειδήσεις και θα κάνουμε και τα απαραίτητα σχόλια. Καταρχάς να πούμε ότι ο πρόεδρος της Σομαλίας, Χασάν Μαχμούντ, δέχθηκε τον διοικητή της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών, τον Ιμπραήμ Καλίν, στο προεδρικό μέγαρο στο Μογκαντίσου της Σομαλίας. Συζήτησαν τρόπους περαιτέρω ενίσχυσης της στρατηγικής συνεργασίας Τουρκίας-Σομαλίας σε τομείς σημαντικού αμοιβαίου ενδιαφέροντος, όπως η ασφάλεια, οι πληροφορίες, οι κοινές προσπάθειες κατά της τρομοκρατίας και η υποστήριξη της περιφερειακής σταθερότητας. Εδώ θέλω να πω μόνο το εξής. Προσέξτε πόσο μεγάλη σημασία δίνει η Τουρκία στην υπηρεσία πληροφοριών, σε βαθμό που να γίνεται δεκτός ο διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών από τον πρόεδρο μιας χώρας. Δηλαδή, ο διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών είναι δρόν μέρος του πολιτικού συστήματος και άσκησης εξουσίας της Τουρκίας και εξωτερικής πολιτικής. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα Ισραηλινά. Η British Times, το δικαστήριο της Χάγης πρόκειται να εκδώσει σύντομα το ένταλμα σύλληψης του Νετανιάχου, του Υπουργού Άμυνας και του Αρχηγού ΓΕΘΑ. Τα πρώτα μαχητικά, αυτό αφορά την Ουκρανία, ας το πούμε τώρα, δεν πειράζει, τα πρώτα F-16 θα φτάσουν στην Ουκρανία μετά το Πάσχα. Οι Ισραηλινά αεροσκάφη εξαπέλυσαν επιδρομή στο κεντρικό τμήμα της λωρίδας της Γάζας. Επίσης έπληξαν ένα κατοικημένο διαμέρισμα στον πύργο 6 του έργου Αστάλ, ανατολικά του Deir el-Balach, στην κεντρική λωρίδα της Γάζας. Ο Ισραηλινός στρατός, σας είπα πριν από λίγο, έδωσε στη δημοσιότητα εικόνες που δείχνουν την 98η και 162η μεραρχία να ετοιμάζονται για εισβολή στη λωρίδα της Γάζας και στη Ράφα.
Το βίντεο δείχνει μονάδες που εργάζονται για τη συντήρηση και προετοιμασία αρμάτων μάχης, τεθωρακισμένων οχημάτων και πυροβόλων. Το ραδιόφωνο του Ισραηλινού στρατού, επικαλούμενο αξιωματούχους ασφαλείας, είπε ότι εάν δεν σημειωθεί πρόοδος στις διαπραγματεύσεις για τη συμφωνία τις επόμενες ημέρες, θα δοθεί η εντολή να ξεκινήσει η επιχείρηση στη Ράφα. Ο Ισραηλινός στρατός αναμένεται να ανακοινώσει τη δημιουργία μιας ασφαλέστερης ζώνης στο κεντρικό τμήμα της Λωρίδας της Γάζας, με στόχο την εκένωση των κατοίκων από τη Ράφα και τη μεταφορά τους στην κεντρική Γάζα. Ο Ισραηλινός Υπουργός Οικονομικών ζητά την ολοκληρωτική καταστροφή της Ράφα. Κανάλι 12 του Ισραήλ. Μετά από 6 μήνες σκληρού και μακροχρόνιου πολέμου, μόνο ένα άτομο αποφασίζει για την απελευθέρωση των ομήρων. Και αυτός είναι ο Γιαγιά Σινουάρ, θα σας πω μετά γι' αυτό. Το CBS, επικαλούμενο κυβερνητικά έγγραφα, τον είπα. Η κυβέρνηση του Biden εξετάζει το ενδεχόμενο να φέρει ορισμένους Παλαιστίνιους πρόσφυγες από τη Λωρίδα της Γάζας στις ΗΠΑ και να τους παραχωρήσει μόνιμο άσυλο στη ΣΥΠΑ. Φοιτητές στο Πανεπιστήμιο Μπαρζέιτ, κοντά στη Ραμάλα στη Δυτική Όχθη, σε ένδειξη διαμαρτυρίας για την πολιτική που ασκεί η Γερμανία, σταμάτησαν το αυτοκίνητο του Γερμανού πρέσβη που επισκέφτηκε την περιοχή, του έβγαλαν τις πινακίδες και τον έδιωξαν. Το λέει φύγει από εδώ. Ο Χομεϊνί, ο θρησκευτικός ηγέτης του Ιράν. Η Παλαιστίνη ανήκει στον Παλαιστινιακό λαό, ο οποίος περιλαμβάνει μουσουλμάνους, χριστιανούς και Εβραίους. Η Γάζα σήμερα είναι το νούμερο 1 ζήτημα στον κόσμο. Οι Σιωνιστές και οι Αμερικανοί και οι Ευρωπαίοι υποστηρικτές τους δεν μπορούν να αφαιρέσουν το ζήτημα της Γάζας από την ατζέντα της παγκόσμιας κοινής γνώμης. Δείτε τώρα τι κάνουν οι Αμερικανοί και οι δυνάμεις ασφαλείας τους στους φοιτητές των Αμερικανικών Πανεπιστημίων. Οι φοιτητές δεν κατέστρεψαν, δεν σκότωσαν κανέναν, δεν έβαλαν φωτιά σε κανένα μέρος, δεν έσπασαν ούτε ποτήρι. Αλλά η αστυνομία κινείται εναντίον τους και είναι πλέον 900, πόσοι είναι, θα το δείτε μετά, είναι μόνο στο Κολούμπια και στο City College 900 συλληφθέντες, νομίζω, θα δούμε μετά. Γερμανική εφημερίδα Bild, το Ιράν θα κατασκευάσει σύντομα μία ατομική βόμβα και δεν θα τη χρησιμοποιήσει για να επιτεθεί, αλλά για να απειλεί το Ισραήλ. Υπήρξε μία σημαντική εξέλιξη στη σχέση Σαουδικής Αραβίας-Ιράν. Η Σαουδική Αραβία αποδέχθηκε όλες τις οικονομικές προτάσεις του Ιράν και τόνισε την ανάπτυξη ενός οδικού χάρτη για την οικονομική συνεργασία και την επίσπευση της εφαρμογής του, είπε ο Υπουργός Οικονομίας του Ιράν. Το Ιράν θα προμηθεύσει αυτοκίνητα και θα δημιουργήσει εργοστάσιο παραγωγής αυτοκινήτων στη Βόρεια Κορέα. Η Βόρεια Κορέα θα δώσει ως αντίδωρο στο Ιράν μεταφορά στρατιωτικής τεχνολογίας. Αντί να κάνει η Ελλάδα βιομηχανία παραγωγής αυτοκινήτων, αυτοκινητοβιομηχανία θα κάνει η Βόρεια Κορέα. Χεσμολάχ. Εκτοξεύσαμε ρουκέτες και βλήματα πυροβολικού εναντίον Ισραηλινών εχθρικών στρατιωτικών στόχων στην περιοχή στρατώνων Πράνιτ. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, εδώ έρχεται άλλο κύμα τώρα. Εάν η Χεσμολάχ δεν αποσυρθεί από τα σύνορα με το Ισραήλ, θα αναλάβουμε μαζική δράση εναντίον της σε όλο το Λίβανο και στη συνέχεια θα δημιουργήσουμε μία ζώνη ασφαλείας στο νότιο Λίβανο. Τώρα, η Jerusalem Post, σε συνομιλία με το Γάλλο ομόλογό του, ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, είπε ότι εάν η Χεσμολάχ δεν φύγει από τα σύνορα με το Ισραήλ σε απόσταση που να μην μπορεί να επιτίθεται, το Ισραήλ θα καταλάβει το νότιο Λίβανο. Άρα έχουμε δηλώσεις που λένε ότι εμείς θα καταπολεμήσουμε σε ολόκληρο το Λίβανο και θα κάνουμε μια ζώνη ασφαλείας, θα καταλάβουμε το νότιο Λίβανο. Μοχάμεντ Αλί Αλ Χούθι, μέλος του Ανωτάτου Πολιτικού Συμβουλίου της Ιεμένης. Μην παίζετε με τη φωτιά, έχουμε πολύ περισσότερα στρατηγικά αποθέματα αποτρεπτικών όπλων από ό,τι νομίζετε. Πολύ περισσότερα από όσα φαντάζεστε όσον αφορά την ποσότητα, την ποικιλία και την ποιότητα. Αυτά και πάμε παραπέρα. Όπως μεταδίδει το Reuters, επικαλούμενο
το πρακτορείο Αξιός ή Άξιος, ο Νετανιάχου διεμήνυσε στον Αμερικανό υπέξι, συναντήθηκαν σήμερα, πως δεν πρόκειται να δεχθεί μια συμφωνία που θα περιλαμβάνει τον τερματισμό του πολέμου. Αυτό θέλει η Χαμάς. Σε ανακοίνωσή του, το State Department ανέφερε ότι ο επικεφαλής αμερικανικής διπλωματίας έκανε ιδιαίτερα μνήα στην βελτίωση της παροχής ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα και επανέλαβε τη σημασία να διατηρηθεί αυτό. Στις συναντήσεις που είχε στο Ριάντ τη Δευτέρα έκανε ενέργειες προς αυτήν την κατεύθυνση και σε ομιλία που έκανε το τόνισε αυτό. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε ωραία πράγματα. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με το ένταλμα σύλληψης. Σύμφωνα με αναφορές, ο επικεφαλής εισαγγελέας του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου μπορεί να ζητήσει από τον προϊστάμενο προδικασίας να εκδώσει εντάλματα σύλληψης εναντίον Νετανιάχου, Γιόαβ Γκάλαντ και Χέρτσι Χαλεβί. Οι προδικαστικοί επόπτες, που αποτελούνται από 3 δικαστές, θα ζητήσουν να δουν επαρκή αιτιολόγηση και αποδεικτικά στοιχεία για να εκδώσουν εντάλματα σύλληψης, όπως αναφέρεται στις... Μια τέτοια διαδικασία δεν είναι άμεση και μπορεί να διαρκέσει αρκετές εβδομάδες. Τώρα, επίσης μπορούν να εκδοθούν εντάλματα σύλληψης και για τον Γιαγιά Σινουάρ και τον Μοχάμεντ Ντέιφ, είναι οι 2 στρατιωτικοί ηγέτες που είναι στη Γάζα, αλλά ίσως και για τον Χανίγια. Άρα και από εδώ και από εκεί. Τώρα υπάρχουν διάφορες απόψεις εδώ που δεν χρειάζεται να τις αναφέρω, είναι νομικού χαρακτήρα. Τι σημαίνει αυτό και για το Ισραήλ και αν θα εφαρμοστεί. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το εξής: το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ασχολείται με την ατομική ποινική ευθύνη όσον αφορά τα διεθνή εγκλήματα, γενοκτονία, εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, εγκλήματα πολέμου και εγκλήματα επίθεσης. Αλήθεια, δεν κάνει κανένας καμία προσφυγή εναντίον της Τουρκίας για ό,τι γίνεται στην Κύπρο και για ό,τι γίνεται στο Αφρίν. Αυτά κάνουν, εγκλήματα πολέμου κάνει. Γιατί δεν κάνετε? Τι περιμένετε? Τέλος πάντων, λένε όμως ότι οι συνέπειες για το Ισραήλ είναι πολύ σημαντικές. Δηλαδή, πρακτικά μιλώντας, το Ισραήλ θα υποστεί μεγάλη και ίσως μη αναστρέψιμη ζημιά στη διεθνή σκηνή, καθώς τα διεθνή εντάλματα σύλληψης έχουν νόημα πέρα από το ζήτημα της πραγματικής τους εκτέλεσης. Μετά τη δημοσίευση ενός τέτοιου εντάλματος σύλληψης για τον Πρωθυπουργό, θα συζητηθεί στην ίδια λογική με τον πρόεδρο της Ρωσίας, εναντίον του οποίου εκκρεμεί επίσης ένταλμα σύλληψης. Μια κίνηση για την έκδοση ενταλμάτων σύλληψης μπορεί να δώσει όθηση στην πρόθεση των χωρών να σταματήσουν να πουλούν όπλα στο Ισραήλ και να αυξήσει το ρυθμό της διεθνούς απομόνωσης του Ισραήλ, η οποία σταδιακά παίρνει σάρκα και οστά. Επίσης μπορεί να, επειδή ζήτησε κάτι ανάλογο και ο Λίβανος, ότι μπορεί οι διαδικασίες του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου να επεκταθούν και κατά της Χεσμολάχ. Τέλος πάντων, είναι σημαντικό το ζήτημα, περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Ο Μάρτιν Γκρίφιθς είναι αναπληρωτής γενικός γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών με αρμοδιότητα τις ανθρωπιστικές υποθέσεις και την αρρωγή. Λέει, αν ο Ισραηλινός στρατός προχωρήσει σε χερσαία επιχειρήση ευρείας κλίμακος στη Ράφα, στο νότιο τμήμα της Λωρίδας της Γάζας, θα εκτυλιχθεί απερίγραπτη τραγωδία. Η αλήθεια είναι ότι η χερσαία επιχείρηση στη Ράφα θα προκαλούσε απλούστατα απερίγραπτη τραγωδία. Κανένα ανθρωπιστικό σχέδιο δεν μπορεί να αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο. Τα υπόλοιπα δεν είναι παρά λεπτομέρειες. Ο κόσμος καλεί εδώ και εβδομάδες τις Ισραηλινές αρχές να μην επιτεθούν στη Ράφα. Όμως η χερσαία επιχείρηση παίρνει μορφή στον άμεσο ορίζοντα, λέει ο Μάρτιν Γκρίφιθς. Για τους εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους που διέφυγαν προς το νοτιότερο σημείο της Γάζας, στη Ράφα δηλαδή, για να σωθούν από τις ασθένειες, το λοιμό, τους ομαδικούς τάφους και τις μάχες, η χερσαία εισβολή θα σήμαινε ακόμα περισσότερους τραυματισμούς και θανάτους. Συνεχίζει ο Βρετανός αναπληρωτής γενικός γραμματέας του ΟΗΕ, ο οποίος αναμένεται να εγκαταλείψει τα καθήκοντά του σε μερικές εβδομάδες. Για τις υπηρεσίες που πασχίζουν να προσφέρουν ανθρωπιστική βοήθεια παρά τις μάχες, τους αδιάβατους δρόμους, τα πυρομαχικά που δεν έχουν εκραγεί, τις ελλείψεις καυσίμων, τις καθυστερήσεις στα σημεία ελέγχου και τους Ισραηλινούς περιορισμούς, χερσαία εισβολή θα κατάφερνε καταστροφικό πλήγμα.
έχουμε αποδηθεί σε κούρσα για να αποτρέψουμε το λοιμό και τον θάνατο και αυτόν τον αγώνα τον χάνουμε. Καλωσόρισε πάντως το πρόσφατο άνοιγμα της διέλευσης Έρετς και γενικότερα την αύξηση της ροής της ανθρωπιστικής βοήθειας. Οι βελτιώσεις αυτές στη διανομή περισσότερης βοήθειας στη Γάζα δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να προετοιμαστεί ή για να δικαιολογηθεί η στρατιωτική επίθεση στη Ράφα. Τα είπε όλα ο άνθρωπος, εγώ δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Η Λένα Αργύρη είναι μια πολύ καλή δημοσιογράφος. Πήρε συνέντευξη τύπου από τον εκπρόσωπο των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, τον αντισυνταγματάρχη Τζόναθαν Κονρίκους, ο οποίος είπε ότι, για να μην τη διαβάζουμε ολόκληρη, ότι αυτό που έκανε το Ιράν ήταν ένα βήμα, σαν να λέει μέσα από τις γραμμές ότι το προκάλεσαν. Δηλαδή ήταν η πρώτη φορά, ενώ εδώ και δεκαετίες μας χτυπάει μέσω αντιπροσώπων, το χτύπημα στη Δαμασκό το υποχρέωσε να μας χτυπήσει. Όμως αυτό απέδειξε δύο πράγματα. Ότι το ίδιο δεν είναι ικανό να προκαλέσει μεγάλη ζημιά στο Ισραήλ, ενώ το Ισραήλ με την απάντησή του απέδειξε ότι η αεράμενα του Ιράν είναι τρίπια. Αυτό λέει. Προσέξτε τι άλλο λέει. Δεν μπορώ να τα διαβάσω όλα, λέει. Αυτό ήταν μόνο ο πρώτος γύρος. Τώρα που τόσο το Ισραήλ όσο και το Ιράν έχουν διαβεί τους ροβίκονές τους, θα υπάρξει συνέχεια. Δεύτερος γύρος. Τι είχαμε πει? Άνω τελεία έχει μπει. Θα ακολουθήσει δεύτερος γύρος. Τι εννοείται, λέει, τι θα πρέπει να περιμένουμε? Τώρα που το Ιράν έχει αποκαλύψει τόσο την επιθετική όσο και την αμυντική αδυναμία του, έχει πρόβλημα. Νομίζω ότι θα πρέπει να διατηρήσει χαμηλούς τόνους για λίγο, προκειμένου το Ισραήλ να μην εκμεταλλευτεί αυτή τη νέα δυναμική και μην το κοπανίσουμε ξανά. Νομίζω ότι το Ιράν θα επιστρέψει στη χρήση των πληρεξουσίων του για το άμεσο μέλλον και θα επικεντρωθεί στο πυρηνικό του πρόγραμμα. Δεν νομίζω ότι έχει συμφέρον να κλιμακώσει την κατάσταση. Λέει για τη Ράφα ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μπούμε. Χωρίς τη Ράφα, θα μπούμε και θα καταστρέψουμε τις σύραγγες που από την Αίγυπτο μέσω της Ράφα μεταφέρουν τα οπλικά συστήματα στη Γάζα. Άρα τι σημαίνει? Ότι θα πιάσουν το πέρασμα της Φιλαδέλφειας. Δηλαδή το Ισραήλ στη Ράφα θα συνορεύει με το Αίγυπτο, κάτι που δεν το δεχόταν μέχρι πρόσφατα η Αίγυπτος. Και τι άλλο είπε? Είχαμε αποφασίσει να κοπανίσουμε γερά το Ιράν. Αλλά έπεσε το τηλεφώνημα από την Αμερική και το κάναμε περιορισμένης κλίμακας. Πάμε στις ΗΠΑ να δούμε τι γίνεται. Δεν υπάρχουν και τόσο καλά μαντάτα για τους φίλους του Τραμπ, αλλά εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε. Σαν σήμερα, 1η Μαΐου 1999, ένα λεωφορείο στη γέφυρα στο Λουζάνι χτυπήθηκε από αεροπορικές επιδρομές του ΝΑΤΟ στη Σερβία. Τουλάχιστον 60 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, μεταξύ των οποίων 15 παιδιά. Τα ασθενοφόρα που πήγαιναν στο λεωφορείο χτυπήθηκαν και αυτά 50 λεπτά αργότερα και τραυματίστηκε σοβαρά ένας γιατρός. Δεν μιλάμε για αυτά τώρα, έτσι δεν είναι? Δεν μιλάμε για αμάχους χτύπησαν. Τα αμερικανικά, είδατε κανένα ένταλμα σύλληψης, όπως πάνε να κάνουν τώρα για τον Νετανιάχου ή έκαναν για τον Πούτιν? Τα αμερικανικά στρατεύματα ενδέχεται να χρησιμοποιήσουν όπλα για αυτοάμυνα στην εξέδρα και στην προβλήτα που θα κάνουν εκεί στην ακτογραμμή της Γάζας, είπε ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ. Σύμφωνα με το Time, ο Ντόναλντ Τραμπ είπε ότι αν κερδίσει τις εκλογές είναι έτοιμος να χρησιμοποιήσει το στρατό και την εθνική φρουρά για να εκδιώξει παράνομους μετανάστες από τη χώρα. Δεν νομίζω ότι θα χρειαστεί να το κάνω αυτό. Πιστεύω ότι η εθνική φρουρά μπορεί να το χειριστεί μόνη της. Αν δεν μπορέσουν να το κάνουν θα χρησιμοποιήσω το στρατό, είπε ο Τραμπ. Στο Time υπάρχει ένα εξώφυλλο, έχουν το πρόσωπό του που δεν είναι καλό, τίτλος είναι «Αν κερδίσει» και το μη είναι πάνω από το κεφάλι του και τον παρουσιάζουν περίπου σαν διάβολο με κέρατα, έτσι λένε σχολιαστές. Reuters, ο Biden αποφάσισε να αφαιρέσει τη μαριχουάνα από τη λίστα των σκληρών ναρκωτικών προς όφελος της προεδρικής εκστρατείας του. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης των ΗΠΑ θέλει να κάνει τη χρήση του χόρτου
να την αποποινικοποιήσει. Σχετικά με την πιθανή δίωξη της Ισραηλινής ηγεσίας στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, οι ΗΠΑ πιστεύουν ότι αυτό το δικαστήριο δεν έχει τη δικαιοδοσία να το πράξει. Συνεργαζόμαστε στενά με το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο για ορισμένα βασικά ζητήματα και πιστεύουμε ότι επιτελεί σημαντική δουλειά. Για παράδειγμα, στην Ουκρανία ή στον Νταρφούρ στο Σουδάν. Ωστόσο, το δικαστήριο δεν έχει δικαιοδοσία για τη Ρωσία είναι καλά, για το Ισραήλ δεν είναι καλά. Το καταλάβατε? Το Fox, το τραμπικό ή τέλος πάντων που είναι των Ρεπουμπλικάνων. Υπό τον Biden τα αμερικανικά μέσα ενημέρωσης έχουν περάσει από την ήπια προκατάληψη στην απροκάλυπτη προπαγάνδα. Σήμερα τα κυρίαρχα μέσα ενημέρωσης που υποστηρίζονται από τους δημοκρατικούς είναι απίθανο να πούν την αλήθεια για ένα μόνο θέμα, ειδικά αν βλάπτει κατά κάποιο τρόπο τη φήμη του Biden. Κάτι μου θυμίζει για τα ελληνικά εδώ, ή υπερβάλλω λέτε. Την άποψη αυτή εξέφρασε η πολιτική σχολιαστής Molly Hemingway σε συνέντευξη που έδωσε στο Fox News. Σύμφωνα με αυτή, για χάρη της εξουσίας και της θέσης, τα μέσα ενημέρωσης επινοούν κάποιες ιστορίες και άλλες τις κρύβουν, είτε είναι εξωτερική πολιτική, είτε μεταναστευτική κρίση, έγκλημα, εκλογές κτλ. Η γερουσία των ΗΠΑ ενέκρινε νομοσχέδιο που απαγορεύει την εισαγωγή ρωσικού ουρανίου. Το κέντρο συναγερμού των ΗΠΑ τρομοκρατήθηκε από τους αυξανόμενους δεσμούς ασφάλειας του Ιράν με τη Ρωσία. Τι να δείτε τι γίνεται, χαμός γίνεται εκεί πέρα. Για να δούμε εδώ, μισό λεπτό. Τραμπ. 9.000 πρόστιμο 9.000 δολαρίων επέβαλε ο δικαστής στον Ντόναλντ Τραμπ, το ανώτατο πρόστιμο, γιατί παραβίασε εντολή που είχε δώσει να μην κάνει δηλώσεις εναντίον δικαστών, εισαγγελέων, μαρτύρων κτλ. Το παραβίασε, έφαγε την καμπάνα του. Στο Time λοιπόν που τον έχει πρωτοσέλιδο, λέει μια σειρά από πράγματα ο Τραμπ, λέει θα αφήσει το ελεύθερο στις πολιτείες να αποφασίσουν αν θα απογορεύσουν την άμβλωση, θα αναπτύξει στρατό για να καταπολεμήσει την μετανάστευση, θα θέσει όρους για τη στρατιωτική στήριξη των δημάχων των ΗΠΑ, δηλαδή για τις αμβλώσεις το είπαμε, για το μεταναστευτικό το είπαμε, θα βάλει 10% δασμούς σε όλα τα εισαγόμενα είδη, εάν βάλει αυτός θα βάλουν και οι άλλοι όμως 10%, οπότε πάμε αλλού. Και είπε, γιατί λέει εγώ να έχω, μου φαίνεται έχει 40.000 στρατό στη Νότια Κορέα. Εντάξει, να έχω. Ας πληρώνει τα έξοδα η Νότια Κορέα, είναι και πλούσια χώρα λέει. Γιατί να πληρώνω εγώ τα έξοδα? Είναι η λογική του εμπόρου του Τραμπ και προσέξτε αυτά, θα σας το διαβάσω. Πιστεύω ότι ο εσωτερικός εχθρός είναι σε πολλές περιπτώσεις πολύ πιο επικίνδυνος για τη χώρα μας από τους εξωτερικούς εχθρούς στην Κίνα, τη Ρωσία και άλλους. Δήλωσε επίσης ότι είναι απολύτως έτοιμος να δώσει χάρη σε όσους έχουν καταδικαστεί για τα εισβολή στο Καπιτόλιο κτλ. Λέει, όταν ρωτήθηκε για την πιθανότητα πολιτικής βίας μετά τις εκλογές του Νοεμβρίου, ο Τραμπ απάντησε, αν δεν κερδίσουμε, ξέρετε, θα εξαρτηθεί από τις περιπτώσεις. Και είπε ότι δεν παραδέχθηκε ποτέ την ήττα του το 2020 και είπε αν το δικαστήριο δεν του χορηγήσει όπως ζητά προεδρική ασυλία, ο Τζο Μπάιντεν θα διωχθεί ποινικά για όλα τα εγκλήματά του. Αν λέει δεν μου δώσουν εμένα προεδρική ασυλία, τότε θα διώξω κατά τον ίδιο τρόπο για όλα τα εγκλήματα που έκανε εγώ τον Μπάιντεν όταν πάρω την εξουσία. Λοιπόν, οριακό προβάδισμα διατηρεί ο δημοκρατικός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν επί του ρεπουμπλικάνου κατόχου του Ντόναλντ Τραμπ. Σύμφωνα με δημοσκόπηση του Ινστιτούτου Ipsos που διενεργήθηκε για λογαριασμό του Reuters και ολοκληρώθηκε μόλις χθες Τρίτη. Το 40% των εγγεγραμμένων ψηφοφόρων είπε ότι θα ψήφιζε Biden, ενώ το 39% Τραμπ και το 8% Ρόμπερτ Κέννεντι. Ο Μπλίνκεν συναντήθηκε με τον πρόεδρο του Ισραήλ. Καμία καθυστέρηση, καμία δικαιολογία, η ώρα είναι τώρα όσον αφορά την απελευθέρωση των ομίλων. Ο Χέρτζογκ καταφέρθηκε εναντίον του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου για το ενδεχόμενο να εκδοθούν διεθνή εντάλματα σύλληψης. Ο Μπλίνκεν έριξε την ευθύνη για το γεγονός ότι δεν επιτυγχάνεται η συμφωνία για απελευθέρωση ομίλων εξ ολοκλήρου στη Χαμάς. Απάντησε η Χαμάς. Τα σχόλια ο Σαμί Αμπού Ζούχρη, ανώτερος αξιωματούχος της Χαμάς, λέει τα σχόλια του Μπλίνκεν έρχονται σε αντίθεση με την πραγματικότητα. Δεν είναι παράξενο για τον Μπλίνκεν, ο οποίος είναι γνωστός ως Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ και όχι της Αμερικής, να κάνει τέτοια δήλωση. Ακόμα και η Ισραηλινή διαπραγματευτική ομάδα
παραδέχθηκε ότι ο Νετανιάχου ήταν αυτός που εμπόδιζε την επίτευξη συμφωνίας. Το είπε ότι είναι υπουργός του εξωτερικού του Ισραήλ, γιατί όταν την πρώτη φορά μετά την εισβολή της Χαμάς της 7ης Οκτωβρίου, όταν πάτησε το πόδι του ο Μπλίνκεν, είπε έρχομαι στο Ισραήλ ως Εβραίος, το θρήσκευμα εννοούσε, και τώρα τον κατηγορούν ότι είναι 300 άτομα συνελήφθησαν τελικά, τα 900 ήταν συνολικά χθες. Τώρα έγινε επιχείρηση εκένωσης του Κολούμπι, είχαν κάνει κάποιες καταλήψεις. 300 φοιτητές έχουν συλληφθεί από το Κολούμπια και το City College. Πάντως γίνεται απίστευτη, δηλαδή έχει γίνει πάνω από 50-60 πανεπιστήμια, ακόμα και σε συντηρητικές πολιτείες, στο Τέξας για παράδειγμα, επεκτείνονται οι φοιτητικές διαδηλώσεις. Είναι ένα πρόβλημα αυτό για τις ΗΠΑ. Θα δούμε πού θα καταλήξει και πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Είπαμε ότι οι ΗΠΑ εδώ και 1,5 μήνα έδωσαν κρυφά τους ATACMS βελληνικούς 300 χιλιόμετρων. Και χθες είπαμε ότι κάποιον τον κατέρριψαν οι Ρώσοι. Δεν τους κατέρριψαν όλους. Χτυπήθηκαν 3 στρατιωτικές βάσεις της Ρωσίας στην Κριμαία. Και είχε και κάποιους τραυματίες. Είναι σημαντικό ζήτημα αυτό και το γεγονός ότι χτυπούν την Κριμαία επαληθεύει αυτό που είχαμε πει από την αρχή, ότι το ζητούμενο της Δύσης, όχι για την Ουκρανία, για τα στρατηγικά συμφέροντα των Αγγλοσαξώνων βασικά, είναι να πάρουν πίσω την Κριμαία, την ιστορική Χερσόνησο της Ταυρίδος ή την Ταυρική Χερσόνησο, γιατί όποιος έχει την Κριμαία είναι ένα χέρι που βγαίνει μέσα στον Εύξηνο Πόντο. Όποιος κατέχει την Κριμαία κατέχει τον Εύξηνο Πόντο, τον έλεγχο του Ευξήνου Πόντου. Είχαμε νέες πλήγματα, αεροπορικά και πυραυλικά πλήγματα σε σιδηροδρομική γραμμή της Ουκρανίας, ρωσικά πυραυλικά πλήγματα, και αυτό γίνεται για να, επειδή η μεταφορά των οπλικών συστημάτων από τη Δύση που έρχονται τώρα, αφού απελευθερώθηκαν τα 61 δις, γίνεται κυρίως με τρένα, χτυπούν τους σιδηροδρομικούς μεταφορικούς άξονες για να εμποδίσουν τη μεταφορά των οπλικών συστημάτων στα μέτωπα, και την ίδια στιγμή εντείνουν τις επιθετικές τους ενέργειες και στην Αυδέευκα και στο Χάρκοβο οι ρωσικές δυνάμεις. Στο νότιο μέτωπο λέει ότι πήραν πίσω το Ρίχοβο, νομίζω, έναν οικισμό, τον κυριότερο που είχαν καταλάβει στην περσινή αντεπίθεση Ουκρανία, λέει ότι τον πήρανε πίσω. Το Ρομπότινε. Έτσι λένε οι ρωσικές πηγές, δεν επαληθεύτηκε ακόμα, ενώ χθες οι Ουκρανοί έλεγαν με 20 έως 40.000 δύναμη 20 έως 40.000 ανδρών θα επιτεθούν στο Χάρκοβο. Τώρα καινούργιες πηγές λένε ότι είναι υπερδιπλάσιος ο αριθμός. Α δούμε. Ο Σοϊγκού δεν είναι μόνο ο Ζελένσκι που λέει φέρτε στρατεύματα και φέρτε οπλικά συστήματα, και ο Σοϊγκού ζήτησε την αύξηση και την ταχύτερη μεταφορά, αλλά και την αύξηση του πολεμικού υλικού στα μέτωπα. Πιθανότατα γιατί, όπως λένε οι Ουκρανοί, προετοιμάζουν μία επίθεση. Η Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν στοχεύει στην περαιτέρω ανάπτυξη της οικονομικής συνεργασίας με τη Ρωσική Ομοσπονδία. Η προετοιμασία μιας συμφωνίας εταιρικής σχέσης του Ιράν με τη Ρωσική Ομοσπονδία έχει φτάσει στο τελικό της στάδιο. Στη Γερμανία, ως ένδειξη διαμαρτυρίας για τις προμήθειες όπλων στην Ουκρανία, αριστεροί ακτιβιστές, και αλλού υπάρχουν αυτά, έκαψαν την θερινή έπαυλη του προέδρου της Rheinmetall. Το TikTok, το Bilibili και άλλα κινέζικα κοινωνικά δίκτυα, άκου Bilibili, πλημμύρισαν από βίντεο από το λόφο Ποκλώναγια στη Μόσχα, όπου είναι σταθμευμένα αιχμάλωτα Leopard, Bradley, Abrams και Marder και άλλο δυτικό πολεμικό υλικό που το έχουν πάρει αυτούσιο και το εκθέτουν. Έχουν κάνει ένα πάρκο με τα τρόπαια από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Τώρα έχουμε μία αποχρώσεις, έτσι.
έγχρωμης επανάστασης στη Γεωργία. Στη Γεωργία η κυβέρνηση έφερε ένα νόμο παρόμοιο με αυτό που ψηφίστηκε στη Ρωσία, νομίζω και στην Ουγγαρία, ότι απαγορεύεται, ότι οι ΜΚΟ που χρηματοδοτούνται από το εξωτερικό πρέπει να λογοδοτούν. Στην ουσία απαγορευτικός είναι αυτός ο νόμος. Και γι' αυτόν τον νόμο βγήκαν στο δρόμο, είχαμε συλλήψεις, είναι αποχρώσεις έγχρωμης επανάστασης εκεί. Καταλαβαίνετε, έτσι. Τα ρωσικά εργοστάσια παράγουν τρομερά όπλα, είπε ο Μετβέντεφ. Η Ρωσία έχει ό,τι χρειάζεται, η νίκη θα είναι δική μας. Ανέφερε με αφορμή, σε μήνυμά του, με αφορμή τον εορτασμό της Εργατικής Πρωτομαγιάς, είπε συγκεκριμένα: έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Τεχνολογικές δυνατότητες, εργασιακή εμπειρία, επιμονή και δύναμη, πίστη στην πατρίδα, βαθιά ιστορική μνήμη και καλούς στόχους. Η νίκη θα είναι δική μας. Είπε ότι τα ρωσικά εργοστάσια παράγουν πλέον τρομερά όπλα, μπροστά στα οποία τρέμουν οι εχθροί μας, αλλά δεν παράγουμε μόνο όπλα. Μαζί με αυτά παράγουμε και όλα όσα χρειάζεται η χώρα μας για μια ευημερούσα ζωή. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε να πούμε. Επειδή δεν το είπαμε στην αρχή, εκεί έπρεπε να το πω, το ξαναλέμε τώρα. Καταρχάς κάποιοι ρωτούν τι διαφορά έχετε η Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, τι διαφορά έχετε από τα άλλα κόμματα και τι διαφορά έχει το συμμετέχω. Ακούστε, αυτή είναι μια πολιτική κίνηση ειδικού σκοπού. Το έχουμε πει 1000 φορές. Τι ειδικού σκοπού, ό,τι λέει ο τίτλος. Εθνική κυριαρχία και 12 μίλια είναι μέσα. Για παράδειγμα, αν επιτρεπόταν ή αν προβλεπόταν τα δημοψηφίσματα, θα κινούσαμε διαδικασία να συγκεντρώσουμε υπογραφές, θα γίνει δημοψήφισμα. Με σαφή ερωτήματα για το τι θέλει ο ελληνικός λαός σε σχέση με τα 12 μίλια και την οριοθέτηση με την Κύπρο. Ας αποφασίσει ο λαός, και αν ο λαός αποφασίσει λάθος, θα υποστεί τις συνέπειες. Δεν κατάλαβα. Γιατί να αποφασίζει ο Ροζάκης, ο Σκέρτσος και ο Μητσοτάκης? Από πού και ως πού? Από πού και ως πού? Θέματα εθνικής κυριαρχίας? Δεν κατάλαβα. Απαγορεύεται να τα συζητάνε αυτά. Απαγορεύεται. Μόνο ο λαός, μόνο οι πολίτες μπορούν. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η διαφορά από όλα τα άλλα. Εγώ δεν λέω ότι είναι καλύτερο ή χειρότερο. Ας κάνει ελεύθερα, ας σκεφτεί και ας κρίνει ελεύθερα ο Έλληνας πολίτης. Επίσης, σε σχέση με τους υποψηφίους, και οι 31-32 πόσοι είναι εισάξιοι. Δεν πρόκειται ποτέ να προβάλλουμε κάποιον. Απλά εγώ, επειδή λέω και τη λέξη εγώ τώρα, επειδή έχω μια ευαισθησία στους ανθρώπους που έχουν προσφέρει όντες στο κράτος στα εθνικά θέματα, αναφέρομαι στους πρέσβεις, γιατί ξέρω το έργο τους. Μπορεί να είναι και οι άλλοι που να έχουν έργο. Για μένα είναι όλοι ίσοι και εισάξιοι. Όλοι. Εντάξει. Αυτά για την Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο και για το συμμετέχω. Παίρνω μηνύματα και από το εξωτερικό αλλά και από όλη την Ελλάδα. Σήμερα πήρα μήνυμα από τη Νέα Ζωή. Ρώτησαν, κατεβαίνει ο Σάββας? Όχι ρε παιδιά, αφού έχουμε αυτό το μετερίζει, τα αφήσουμε, τρέχουμε στις Βρυξέλλες, ας πάνε τα άλλα παιδιά. Και είπαμε, όποιος εκλεγεί πρώτος θα μείνει 1 χρόνο. Το δεύτερο χρόνο, ο τρίτος τρίτο, ο τέταρτος ο πέμπτος. Ενιάυσιος η θητεία. Εντάξει, αυτή η ιστορία δεν γίνεται για να οικονομήσουν κάποιοι ή να βολευτούν κάποιοι. Είναι μια υπόθεση, μια υπόσχεση προσφοράς. Αυτό, εθνικής προσφοράς. Λοιπόν, αυτά μου αρέσει. Χτυπάμε το like, όπως το λένε τα αγγλιστοί. Μου αρέσει. Σχολιάζουμε, λέμε ό,τι θέλουμε, όσα μπορώ τα απαντώ. Και όσοι θέλουν να βοηθήσουν το κανάλι πάνε παρακάτω, στο περισσότερα πάνε παρακάτω, βλέπουν καταρχάς την ιστοσελίδα της Εθνικής Κυριαρχίας, της Επιτροπής Εθνικής Κυριαρχίας για την Κύπρο, Επιτροπής για την Εθνική Κυριαρχία για την Κύπρο, μπαίνουν στην ιστοσελίδα και εγγράφονται και παρακάτω είναι 2 τρόποι για να βοηθήσει το κανάλι, όσοι θέλετε φυσικά. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καλή Μεγάλη Τετάρτη. Αύριο είναι η Μεγάλη Πέμπτη, όπως είπαμε, φτάνουμε στην κορύφωση των παθών. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.